Καλώς ήρθατε στο δεύτερο επεισόδιο της σειράς μας για την αστρονομία στην αρχαία Ελλάδα. Σήμερα θα εξερευνήσουμε τις πρώιμες αστρονομικές αντιλήψεις των αρχαίων Ελλήνων και πώς αυτές οι αντιλήψεις διαμόρφωσαν την κατανόηση του κόσμου τους. Ας ξεκινήσουμε. Η αρχαία ελληνική μυθολογία είναι γεμάτη με ιστορίες και θεούς που σχετίζονται με τον ουρανό και τα αστέρια. Ο Δίας, ο βασιλιάς των θεών, ήταν συχνά συνδεδεμένος με τους κεραυνούς και τον ουρανό. Ο Απόλλων, θεός του ήλιου, και η Άρτεμις, θεά της Σελήνης, είχαν κεντρικό ρόλο στις αντιλήψεις των αρχαίων Ελλήνων για τον ουρανό. Ας ακούσουμε την ιστορία του Φαέθοντα, του γιου του ήλιου, ο οποίος προσπάθησε να οδηγήσει το άρμα του πατέρα του. Σύμφωνα με τον μύθο, ο Φαέθων δεν κατάφερε να ελέγξει το άρμα και έτσι προκάλεσε καταστροφές στη γη, μέχρι που ο Δίας τον κεραυνοβόλησε για να σταματήσει την καταστροφή. Ένας άλλος γνωστός μύθος είναι η αρπαγή της Ευρώπης από τον Δία, που μεταμορφώθηκε σε ταύρο. Ο μύθος αυτός συνδέεται με τον αστερισμό Ταύρος. Οι αρχαίοι Έλληνες δεν περιορίστηκαν μόνο στους μύθους, ήταν επίσης παρατηρητές του ουρανού. Σε πολλές πόλεις κράτη, όπως η Αθήνα και η Σπάρτη, οι παρατηρήσεις των ουρανίων σωμάτων ήταν σημαντικές για την καθημερινή ζωή. Οι παρατηρήσεις των αστεριών ήταν κρίσιμες για τον προσδιορισμό των εποχών και των καλλιεργητικών περιόδων. Οι αγρότες βασίζονταν στις θέσεις των αστεριών για να γνωρίζουν πότε να φυτεύουν και να θερίζουν. Η ναυσιπλοεία ήταν επίσης εξαιρετικά σημαντική. Οι θαλασσοπόροι χρησιμοποιούσαν τα αστέρια για να καθοδηγούνται στα μακρινά τους ταξίδια. Για παράδειγμα, ο αστερισμός της Μεγάλης Άρκτου, γνωστός και ως Άρκτος, ήταν ένας από τους βασικούς προσανατολισμούς για τους ναυτικούς. Τα ουράνια φαινόμενα έπαιξαν σημαντικό ρόλο στην ανάπτυξη των πρώτων ημερολογιακών συστημάτων. Οι Έλληνες ανέπτυξαν σύνθετα ημερολογιακά συστήματα βασισμένα στις παρατηρήσεις τους. Οι Έλληνες χρησιμοποίησαν τα ηλιοστάσια και τις ησημερίες για τη δημιουργία του ημερολογίου τους. Το ηλιοστάσιο του καλοκαιριού και του χειμώνα ήταν σημαντικά σημεία αναφοράς. Οι εκλήψεις είχαν μεγάλη σημασία. Ήταν συχνά αντιληπτές ως σημάδια από τους θεούς και χρησιμοποιούνταν στις θρησκευτικές τελετές. Οι εκλήψεις ηλίου και σελήνης καταγράφονταν και μελετούνταν προσεκτικά, καθώς οι αρχαίοι Έλληνες πίστευαν ότι επηρέαζαν την πορεία των ανθρώπινων υποθέσεων και των φυσικών φαινομένων. Η ελληνική σκέψη εξελίχθηκε σταδιακά από τις μυθολογικές εξηγήσεις σε πιο επιστημονικές προσεγγίσεις. Οι πρώτοι φιλόσοφοι, όπως ο Θαλής και ο Αναξίμανδρος, έθεσαν τα θεμέλια για τη μετάβαση αυτή. Ο Θαλής ο Μιλήσιος ήταν ένας από τους πρώτους που προσέγγισαν τα φαινόμενα του κόσμου με επιστημονικό τρόπο. Αντί να αποδίδει τα φυσικά φαινόμενα στους θεούς, αναζήτησε λογικές εξηγήσεις. Για παράδειγμα, προέβλεψε μια ηλιακή έκλειψη το 585 π.Χ. που λέγεται ότι έβαλε τέλος σε μια μάχη μεταξύ των Λιδών και των Μήδων. Ο Αναξίμανδρος, μαθητής του Θαλή, εισήγαγε την έννοια του απείρου ως αρχή όλων των πραγμάτων. Προσπάθησε να εξηγήσει τη δημιουργία και τη δομή του κόσμου με βάση αυτήν την αρχή, υποστηρίζοντας ότι η γη είναι ελεύθερη στο διάστημα και δεν στηρίζεται σε τίποτα. Μια ιδέα επαναστατική για την εποχή του. Οι αρχαίοι Έλληνες δεν ανέπτυξαν την αστρονομία τους σε απομόνωση. Επηρεάστηκαν σημαντικά από άλλους πολιτισμούς, όπως οι Βαβυλώνιοι και οι Αιγύπτιοι. Οι Βαβυλώνιοι ήταν γνωστοί για τις παρατηρήσεις των πλανητών και των αστέρων. Οι Έλληνες υιοθέτησαν πολλές από τις τεχνικές και τις γνώσεις τους, όπως η μέθοδοι παρατήρησης και καταγραφής των ουράνιων σωμάτων. Οι Αιγύπτιοι είχαν αναπτύξει προηγμένα ημερολογιακά συστήματα και οι Έλληνες αντλούσαν έμπνευση από αυτά για τη δική τους αστρονομία. Η αιγυπτιακή χρήση του Σύριου για την πρόβλεψη της ετήσιας πλημμύρας του Νείλου ήταν ένα παράδειγμα της επιρροής που είχε η αιγυπτιακή αστρονομία στην ελληνική σκέψη. Αυτό ήταν το δεύτερο επεισόδιο της σειράς μας για την αστρονομία στην αρχαία Ελλάδα. Ελπίζω να απολαύσατε αυτό το ταξίδι στις πρώιμες αστρονομικές αντιλήψεις των αρχαίων Ελλήνων. Στο επόμενο επεισόδιο θα εξερευνήσουμε τον ρόλο του Θαλή του Μιλήσιου και τις πρώτες επιστημονικές παρατηρήσεις. Μέχρι τότε, σας ευχαριστώ που μας ακούσατε.